ξαναγυρίζουνε και μου θυμίζουνε τα περασμένα. Χαρές που φύγανε και δε γυρίζουνε, και τα όνειρά μου που είναι χαμένα, και τα όνειρά μου. Μαζί μ' απόψε κάτω απ' το φεγγάρι. Δες τα μάτια μου γεμίσαν από σένα, ναι. Χόρεψε για την αγάπη που ήρθε να σε πάρει. Χόρεψε για σένα μόνο και για μένα, ναι. Πριν χαθεί το όνειρό μας σαν να βραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Πριν χαθεί το όνειρό μας και ξανά βραδιάσουμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Φαντάζομαι ότι απόψε δεν χρειάζεται να κάνω εισαγωγή για το ποιος είναι ο καλεσμένος μας. Είδατε ήδη όλοι αυτόν που χρόνια τώρα αποκαλούν πρίγκιπα. Δεν ξέρω αν τον αποκαλούν μόνο για το τραγούδι του ή και για τα χαρακτηριστικά που έχει σαν άνθρωπος. Ο χαρούμενοι που τον καλησπερίζω. Καλησπέρα, Τόλι. Αμέσως Τόλι. Μην ξεκινήσουμε από τον κύριο Βοσκόπουλε και να πάμε στο Τόλι. Εγώ όμως. Έτσι και... είναι. Ναι, και μ' αρέσει και πάρα πολύ η κυρία Παναγοπούλου. Εγώ όμως δεν μπορώ να σας λέω Έλλη, γιατί μου εμπνέεται έτσι μια... ένα σεβασμό και έχετε, από ό,τι σας είπα και νωρίτερα, μια προσωπικότητα τόσο πολύ σπουδαία που δεν μου πάει να σας λέω Έλλη. Λοιπόν, αλλά κυρία Παναγοπούλου. Κυρία Παναγοπούλου, διότι είστε κυρία Παναγοπούλου, δεν είστε? Ναι, βεβαίως. Ή πώς αλλιώς να σας λέω. Επαγγελματικά είμαι κυρία Στάι. Ναι. Εγώ επειδή είμαι παλαιών αρχών και μ' αρέσει, είμαι λιγάκι πουλτανός και μ' αρέσει εκείνο και το παλιό που, ας πούμε, η σύζυγος έπαιρνε το όνομα του σύζυγου. Θα σας λέω, κυρία Παναγόπουλου. Μισό λεπτό για να δούμε πώς θα επικοινωνήσουμε απόψε. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Η Άντζελα λέγεται κυρία Βοσκοπούλου, έτσι τη λέτε, την αποκαλούμε? Θα ήθελα πολύ να τη λέγανε έτσι. Λοιπόν, δεν τη λέμε όμως. Εγώ έχω ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Έχω το ίδιο πρόβλημα. Εκείνη είναι Γκερέκου, βέβαια, και τη λένε Γκερέκου, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να τη λέγανε κυρία Βοσκοπούλου. Ωραία. Απόψε πώς θα επικοινωνήσουμε εμείς, για να το βρούμε αυτό το κώδικα. Να σας πω, εσείς θα με λέτε Τόλι, μια που σας διευκολύνει έτσι, και εγώ θα σας λέω κυρία Παναγοπούλου, επειδή με διευκολύνει έτσι. Σουρεαλιστικό μου φαίνεται. Άρα το πολύ πολύ να σας κάνω το χατήρι, να σας λέω κυρία Στάι. Ωραία. Οπότε και εγώ θα λέω κύριε Βοσκόπουλε. Όχι, θα έχουμε μία ισομετρία. Δεν θα πάμε αλλιώς. Έτσι δεν είναι? Έτσι πρέπει να πάμε. Θα δω τώρα στο δρόμο. Θα δούμε στο δρόμο. Ναι. Λοιπόν, θέλω να κάνω την πρώτη ερώτηση όμως. Ναι. Είτε την απευθύνω στον κύριο Βοσκόπουλο, είτε στον Τόλι Βοσκόπουλο. Πώς ένιωσες όταν είδες τη ζωή σου να περνάει μέσα σε ένα φιλμ? Ποια είναι τα αισθήματα που σου αφήνει η γεύση ζωής που έχεις πάρει? Είδες πολλά χρόνια. Είδες από μωρό τον εαυτό σου μέχρι προχτές, τώρα που ξεκινάς την καινούρια δουλειά. Ναι, ναι, ναι. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε αυτόν που το έφτιαξε αυτό, γιατί ήταν πραγματικά θαυμάσιο. Ήταν καταπληκτικό. Μου άρεσε πάρα πολύ. Και τώρα το πώς ένιωσα, για να σου το εξηγήσω, πρέπει να σου μιλάω πολλή ώρα. Γιατί είναι πολύ, ήταν πολύ αυτό που είδαμε και ένιωσα... Τα συγχαρητήρια να τα δώσουμε στο σκηνοθέτη μας, τον Γιώργο τον Ταούλη, και στην συνεργάτη δάμα, στην Ξένια Τσαφαρή. Ήταν πράγματι πολύ ωραία. Πολύ καλά έκανες και τα είπες τα ονόματα. Θα τα έλεγα εγώ αν τα ήξερα από πριν. Πρέπει να το κάνω. Δεν είπα τα ονόματα, γιατί εγώ δεν τα ήξερα. Ήταν θαυμάσιο. Τώρα λοιπόν, όλα αυτά όμως που είδα, τα συναισθήματα όπως λες, να είδες, μιλάω στον Νικό όπως λες. Ναι, είναι βέβαια. Βγήκε από μόνο του. Τη γεύση ζωής που σου αφήνει, γιατί βλέπεις τη ζωή σου πολύ σύντομα σε ένα φιλμ να περνάει. Ναι, δεν προλάβαινα να ολοκληρώσω το συναίσθημα το ένα, έρχονταν το άλλο και δεν μπορώ τελικά να σου πω τι ακριβώς ένιωσα. Ένιωσα πάντως έτσι μια ομορφιά. Νοσταλγία ένιωσε καθόλου? Όχι. Όχι.
το παρόν είναι πάντα καλύτερο από το πριν. Είναι πάντα καλύτερο από το πριν και εγώ είμαι της απόψεως, της αρχής, της απόψεως, να μην επανέρχομαι στα προηγούμενα, γιατί νομίζω ότι χάνουμε χρόνο. Mm. Ειδικά δε όταν, ας πούμε, βρίσκεται κανείς σε μια κάποια όμορφη φάση της ζωής του, σε μια κάποια στιγμή της ζωής του, που είναι πολύ καλά και είναι ευτυχισμένος, με λίγα λόγια, ναι, για να την πω τη όλα του πάνε ένα. Καλά, ναι. Όλα του πάνε καλά, γιατί αυτόν τον καιρό έτσι συμβαίνει σε μένα. Είμαι πολύ καλά με την οικογένειά μου, με το σπίτι μου, με τη γυναικούλα μου, με το παιδάκι μου, με η δουλειά μου πολύ για καλά. Καινούργια δουλειά. Δεν θέλω να πηγαίνω πίσω, θέλω να ζω αυτό το όμορφο παρόν. Και γιατί φοβάμαι ότι αν γυρίσω πίσω, κάπου μπορεί να σταματήσω σε κάποιες άσχημες στιγμούλες και θα μου χαλάσουν αυτή την ομορφιά. Mm. Και φοβάμαι αυτή τη σύγκρουση, ας πούμε, με κάποιες άσχημες στιγμές του παρελθόντος και λέω, καλύτερα είμαστε εδώ τώρα, ας μην χάνουμε χρόνο. Να ζήσουμε λοιπόν το τώρα. Και... Να το ζήσουμε εδώ τώρα, αυτό είναι βέβαιο, κουβαλώντας όλα όσο έχουμε ζήσει χωρίς να τα ξύνουμε. Ναι. Αυτό λέμε. Όχι, δεν θέλω ξύνα. Ακριβώς. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, θα κάνουμε το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε αμέσως να συνεχίσουμε αυτό το σκάλισμα ψυχής που θα κάνουμε απόψε και θα ακούσουμε βεβαίως. Το όχι... μη σκάλισμα, το μη σκάλισμα. Γιατί θα σκαλίσουμε. Γιατί είπαμε απόψε. Δεν θέλουμε να σκαλίσουμε. Όχι τα παλιά, την ψυχή μας όμως. Κοιτάξτε, αυτό που έχουμε μέσα θα το σκαλίσουμε. Επειδή κυρία Στάη μου, εσείς έχετε μία ικανότητα την οποία δεν χρειάζεται να την πω εγώ τώρα στον κόσμο για να. Τον πίσω. Ο κόσμος είναι πεπισμένος γι' αυτό. Έχετε μια ικανότητα να κάνετε ό,τι θέλετε, όπως θέλετε. Θα καταφέρετε από ό,τι έχω αντιληφθεί και να ξύσουμε ακόμα, παρότι δεν το θέλω εγώ, με τρόπο τέτοιο, με γλυκύτητα. Τέτοιο όμορφο τρόπο με που γλυκύτητα. Να μην μου κακοφανεί. Πριν όμως κάνουμε το διάλειμμα, θα ήθελα να σας πω, αφού ανέφερα τις ικανότητές σας, ναι, να σας πω ότι είμαι πανευτυχής, γιατί εγώ είμαι και άνθρωπος των ειδήσεων, έχετε υπόψη σας. Βλέπω πολλοί ειδήσεις και είμαι πανευτυχής που επανήλθατε σε αυτό το τομέα ξανά. Πολύ γιατί ευχαριστώ γι' αυτό. Να είστε σίγουροι ότι δεν είμαι ο μόνος που σας το λέει. Εγώ μεταφέρω αυτή τη στιγμή απόψεις πολλών, για να μην πω εκατομμυρίων. Γιατί απευθύνεστε σε όλη την Ελλάδα, έτσι. Επιτέλους, σας ξαναείδαμε στη θέση την πάρα πολύ σωστή που σας πάει τόσο πολύ και θα ήθελα να σας παρακαλέσω και εγώ και πολλοί κόσμος να μην την εγκαταλείψετε αυτή τη θέση γιατί σας πάει πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Βοσκόπουλε, τόλη. Θα τρελαθούμε απόψε. Πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως. Στις πιο ωραίες σου αναμνήσεις υπάρχω εγώ, στις δυνατές σου συγκινήσεις και πάλι εγώ. Αν δεν υπήρχα στη ζωή σου εγώ, που θα σου να τι θα έχεις γίνει, σε ρωτώ, που θα βρίσκες αγάπη και παρηγοριά στις κρύες νύχτες μια ζεστή αγκαλιά. Αν δεν υπήρχα στη ζωή σου εγώ, που θα σου να τι θα έχεις γίνει, σε ρωτώ, που θα βρίσκες αγάπη και παρηγοριά στις κρύες νύχτες μια ζεστή αγκαλιά. Μόνο κοντά μου είναι η σωστή απάντηση, φίλια μου. Μόνο κοντά σωστή απάντηση, φίλια μου, μόνο κοντά μου. Τα πιο μεγάλα όνειρά σου υπάρχω εγώ,
στο σώμα σου και στη καρδιά σου και πάλι εγώ. Αν δεν υπήρχα στη ζωή σου εγώ, πού θα σου να τι θα έχεις γίνει, σε ρωτώ, πού θα βρίσκες αγάπη και παρηγοριά στις κρύες νύχτες μια ζεστή αγκαλιά. Αν δεν υπήρχα στη ζωή σου εγώ, πού θα σου να τι θα έχεις γίνει, σε ρωτώ, πού θα βρίσκες αγάπη και παρηγοριά στις κρύες νύχτες μια ζεστή αγκαλιά. Μόνο κοντά μου είναι η σωστή απάντηση, γλυκιά μου. Μόνο κοντά μου. Μάλιστα, όταν ακούς και πλημμυρίζεις έτσι από αυτή τη μουσική, πραγματικά κάνεις άλλη κουβέντα. Λοιπόν, μας έχει συνεπάρει το πάθος αυτού του τραγουδιού, η σωστή απάντηση, και είναι ένα τραγούδι του Φίβου. Δεν έχει γράψει αντίστοιχα τραγούδια μέχρι τώρα. Είναι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σου. Είναι έτσι? Είναι μια συνεργασία σου σημαντική αυτή. Και δεν είναι μόνο αυτό το τραγούδι. Εάν θα ακούσετε όλα τα τραγούδια του δίσκου, θα δείτε ότι είναι όλα τραγούδια που δεν πιστεύει κανείς ότι είναι του Φίβου. Διότι το Φίβου, όπως είπες, δεν τον έχουν συνηθίσει να γράφει τέτοια τραγούδια. Τώρα βέβαια είναι η ικανότητά του να προσαρμόζεται ανάλογα κάθε φορά, ας πούμε, με τους τραγουδιστές που έχει να κάνει. Όταν έχει να κάνει με νέα παιδιά, ας πούμε, που είναι της εποχής και που πρέπει να πούνε τραγούδια, ας πούμε, της εποχής. Αυτά δεν είναι παλιάς εποχής, αν θα δείτε όλα τα τραγούδια. Γιατί έκανα μια συμφωνία μαζί του, ή μάλλον το παρακάλεσα στην αρχή. Είναι μια ωραία στιγμή που θέλω να στην πω. Ναι, την ακούσουμε. Δηλαδή, μου είπε, μην ανησυχείτε κύριε Βοσκόπουλε, τα τραγούδια όταν θα, πριν αρχίσει να γράφει, μου λέει, τα τραγούδια θα είναι τα τραγούδια σας, αυτά που ξέρετε εσείς. Και του λέω, κάνεις τώρα ένα λάθος. Εγώ δεν θα ήθελα να είναι έτσι. Μου λέει, τι θα θέλατε? Λέω, θέλω να είναι τα τραγούδια μου, αλλά που θα έχεις γράψει εσύ. Να μπορέσει να γίνει μια τέτοια παντριά. Δεν θέλω να είναι τελείως τα τραγούδια εκείνα που έχω τραγουδήσει μέχρι τώρα, γιατί θα ήταν μια επανάληψη του εαυτού μου. Έγινε αυτή η παντριά και, όμως. Ναι, θέλω να έχει και Φίβο μέσα, του λέω. Να είναι ο Βοσκόπουλος με το Φίβο μαζί. Και έγινε αυτό, ναι. Πέτυχε. Ναι, έγινε αυτό ήταν εξαιρετική παντριά, γι' αυτό βγαίνει και πάθος. Υπάρχουν και άλλα τραγούδια από αυτόν τον καινούριο δίσκο που είναι καταπληκτικά. Θα τα είναι ακούσουμε. Όλα, είναι όλα. Θα ακούσουμε μερικά. Ο Φίβος εδώ δίνει ένα μαθηματάκι πολύ αλλιώτικο στο. Πολύ δυνατό. Δυνατό. Να πούμε 2-3 πράγματα για αυτό που κάνεις τώρα, αυτό το χειμώνα. Είναι καινούργιες συνεργασίες. Είναι αυτή η συνεργασία με το Φίβο που βγαίνει τόσο καλά. Είναι συνεργασία με τη Δέσποινα τη Βανδύ που περιμένουμε όλοι να τη δούμε να βγαίνει και αυτή πάρα πολύ καλά. Είναι χημίες που σας κολλήσανε και με τη Δέσποινα τη Βανδύ. Και είναι απαραίτητη η χημεία, αλλιώς δεν γίνεται τίποτα. Χωρίς χημεία δεν γίνεται τίποτα. Πουθενά. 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 Σε κανένα τομέα και σε κανένα σημείο της ζωής μας. Εδώ λοιπόν είναι. Πετύχανε όλα, ναι. Και όπως στην περίπτωση του Φίβου, με το CD μας, με το δίσκο μας, το ίδιο ακριβώς έχει γίνει και με τη μικρή. Τη λέω μικρή, τη Δέσποινα. Τη Δέσποινα, τη Βανδύ. Τη λέω μικρή γιατί είναι μικρή. Και έχει γίνει το ίδιο. Η Δέσποινα, από ό,τι θα ξέρετε όλοι σας, και είμαι πανευτυχής γι' αυτό, γιατί αυτή τη φορά έχω μαζί μου ό,τι καλύτερο έχει να παρουσιάσει από γυναικείας πλευράς, ας πούμε, η εποχή μας. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο και νομίζω ότι δεν έχετε αντίρρηση κανένα σας και είμαι πανευτυχής γι' αυτό. Είναι ένα ζωντανό ηφαίστειο που τα έχω χάσει τώρα στις πρόβες που κάνουμε μαζί. Βλέπω, ας πούμε, μια φωτιά σκέτη που καίει, που ένα παιδί που έχει πάρα πολύ όρεξη, αγαπάει πάρα πολύ αυτό που κάνει και έχει πείσμα πολύ. Δεν έχει σημασία αν ο βασικός συνεργάτης, ο παρτενέρ, είναι άντρας ή γυναίκα. Η χημεία έχει να κάνει. Πώς κολλάνε δηλαδή δύο άνθρωποι. Ακριβώς. Και από ό,τι καταλαβαίνω είναι αυτό που είπες, φωτιά. Ότι έχει φωτιά, ότι θέλεις άνθρωπο με πάθος να παθιάζεται με αυτό που κάνει. Αλλιώς δεν βγαίνει τίποτα, έτσι. Αυτό το πάθος είναι, νομίζω, που όλοι έχουν λατρέψει στον Τόλτο Βοσκόπουλο. Την ώρα που τραγουδάς βγαίνει ένα ατελείωτο πάθος. Αυτό όμως δεν είναι μόνο στο τραγούδι απάνω, έτσι δεν είναι, και την ώρα που μιλάς. Τώρα, αυτό θα μου το πεις εσύ τώρα. Έχεις ένταση.
Πιστεύεις ότι αυτό είναι χαρακτηριστικό? Εκείνο που έχω να σου πω πάντως εγώ, ως προς αυτό που μου λες τώρα, είναι ότι τίποτα δεν είναι προσποιητό, τίποτα δεν προσπαθώ να κάνω. Αυτός είμαι. Να. Έτσι. Γι' αυτό, ας πούμε, και όταν τραγουδάω, δεν ξέρω τι κάνω. Μου λένε, ας πούμε, πώς το κάνεις αυτό, και λέω, ποιο εννοείς. Και όταν πολλές φορές βλέπω τον εαυτό μου κινηματογραφημένο, ναι, εκείνη την ώρα καταλαβαίνω τι μου λένε. Γιατί εγώ την ώρα που το κάνω δεν καταλαβαίνω τι κάνω. Αυτό σημαίνει πως όταν κάτι δεν σ' αρέσει, το λες αμέσως. Δεν το έχεις αντιληφθεί μέχρι στα λίγα λόγια που έχουμε πει μέχρι τώρα? Δεν έχω αντιληφθεί κάτι που να μην σ' αρέσει πολύ αυτή τη στιγμή. Αν δεν μου αρέσει, θα το πούμε. Να είσαι σίγουρο. Να είσαι σίγουρο. Να πάρουμε έτσι μια γεύση από αυτή τη χημεία με τη Δέσποινα Βανδύ. Να δούμε και να ακούσουμε κι εμείς και τηλεθεατές. Τι έχετε έτοιμο? Κάτι έχουμε για έτσι. Άδω. Φωτιά. Φωτιά. Τρίγυρο μου αρχίζουν να γυρνάνε. Τον Τόλτο Βοσκόπουλο τον ήξερα και εγώ, όπως και εσείς, μέσα από τα τραγούδια του. Όλοι λοιπόν μου λέγανε, όταν μάθανε ότι θα συνεργαστούμε, ότι είσαι πάρα πολύ τυχερή, γιατί ο Τόλτος Βοσκόπουλος είναι ένας κύριος με όλη τη σημασία της λέξης. Αυτό το κύριος λοιπόν το τονίσανε πάρα πολλές φορές. Όταν σε αντικρίζω, μαγεύω μέσα στη ζωή, τα χάνω εντελώς. Όταν συναντηθήκαμε την πρώτη φορά, με περίμενε έξω από το ρεξ με ένα λουλούδι στο χέρι που είχε κόψει από τον κήπο του. Και αυτό ήταν πάρα πολύ γλυκό. Νιώμαστε, ένα με μοιάζει, νιώμαστε. Κι άμεσος παίρνω με φωτιά, σαν δύο εφλέκτα υλικά. Η πρώτη μας συνάντηση μου είπε ότι όλα αυτά που κάνω εγώ εδώ και χρόνια, το σόου τέλος πάντων, το ότι πετάω και όλα αυτά, τα είχε κάνει πολύ πιο πριν από μένα. Ότι κατέβαινε παλιότερα από τις πρώτες του εμφανίσεις, αν θυμάμαι καλά, μου είχε πει. Νομίζω μου είχε πει πολλές ιστορίες και θα μου πει κι άλλες, έτσι τουλάχιστον μου υποσχέθηκε. Κατέβαινε με ένα γερανό και ήταν πάρα πολύ ιδιαίτερο τότε αυτό για εκείνη την εποχή. Θεωρώ ότι με τον Τόλι θα έχουμε μια καταπληκτική συνεργασία και ότι θα έχουμε ένα συναρπαστικό χειμώνα μαζί. Μάλιστα, λοιπόν, η Δέσποινα Βανδύ είπε πολλά ωραία. Είπε όμως ο Τόλης ο Βοσκόπουλος, μου το είχαν πει, ότι είναι κύριος. Αυτό που λένε κύριος, πρίγκιπας, τα ακούω και εγώ πάρα πολλά χρόνια. Και πραγματικά όταν σε γνωρίζει κανείς, έρχεται να δει πως δένει αυτό που έχει ακούσει με την πραγματικότητα. Κάπου διάβαζα ότι είχες πει πως με τις γυναίκες σ' αρέσει να είσαι μούτσος και αυτή καπετάνιε. Δηλαδή να γίνεσαι λιώμα στα πόδια τους, αυτό καταλαβαίνω εγώ, να τις υπηρετείς. Ο αρχηγός, να είναι αρχηγός η γυναίκα. Και ότι αυτό είναι πολύ αντρικό, είχες πει, ότι αυτό σημαίνει αντριλίκη. Και όχι να κάνει το μάγκα κάποιος σε μια γυναίκα. Ναι. Αυτό μπορεί να συμβαδίσει με την πραγματικότητα. Είναι πόσο αληθινό είναι εσύ, πόσο πράξη το κάνεις στη ζωή σου αυτό? Αυτό είναι η πραγματικότητα. Αυτό που όπως το είπες, έτσι, αυτά κάνω. Και είχα πει και κάτι άλλο που δεν το συμπλήρωσες. Δεν το θυμάμαι, ναι. Ναι, ότι είμαι και πολύ στεναχωρεμένος από την εποχή που δημιουργήθηκε αυτό το σωματείο, οι γυναίκες που φτιάξανε, ναι, η κυρία Παπανδρέου, η Μαργαρίτα. Από τότε, πολύ παλιό αυτό. Ναι, στεναχωρέθηκα πάρα πολύ, γιατί δημιούργησε την ισότητα, έτσι. Ναι. Σωματείο, πώς λέγεται, τι θα πει? Ένωση γυναικών Ελλάδας ήταν αυτό. Το σίγμα. Α, Αίγια είναι σκέτο. Αίγια, εσύ το είπες Αίγιας. Γίνεται κατσίκες με τα Αίγιας. Συγγνώμη. Πάμε πολλά χρόνια πίσω τώρα. Θέλω να πω ότι αυτό δημιούργησε την ισότητα. Και από την ώρα που έγινε ισότητα, εγώ
καταστεναχωρέθηκα. Διότι εγώ τη γυναίκα την είχα πάνω από το κεφάλι μου. Και όταν ξαφνικά μόνη της η γυναίκα ζήτησε την ισότητα, λέω εγώ τώρα τι θα έχω πάνω από το κεφάλι μου, βρε παιδιά. Γιατί τώρα είμαστε όλοι οι ίδιοι δηλαδή, Θες όμως μια γυναίκα επαγγελματία, μια γυναίκα που να ασχολείται με τα πράγματα που την ενδιαφέρουν. Οπότε μια γυναίκα για να μπορέσει να βγει σε ένα στίβο επαγγελματικό, σε ένα στίβο ζωής, πρέπει να κάνει κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να θεωρούνται και αντρικά. Πρέπει να μπει στον ανταγωνισμό, πρέπει να φεύγει πολύ από το σπίτι. Τότε γιατί την είπατε ισότητα αυτή? Γιατί το ίδιο κάνουν και οι άντρες. Οι άντρες τι κάνουν, κάνανε παλιά. Και όχι όλοι οι άντρες. Αυτοί που θέλανε να δείξουν ότι είναι άντρες. Έτσι. Ναι. Γιατί μόνη σου είπες προηγουμένως νωρίτερα ότι το αντριλίκι δεν είναι στο να κάνω το μαγκά, ούτε να σηκώνω το χέρι μου και να χτυπάω τη γυναίκα. Ούτε να τη μιλάω άσχημα. Ούτε να τη βρίζω, ούτε να τη μιλάω άσχημα, γιατί άμα θα πω εγώ στη γυναίκα μου, και όχι μόνο στη γυναίκα μου, αλλά ειδικότερα στη γυναίκα μου, δηλαδή στη γυναίκα που είμαι μαζί, έτσι. Αν θα πω ένα και ας το διάλογο ακόμα, δηλαδή, μετά δεν μπορώ να την ξαναδώ στο πρόσωπο. Διότι την έχω βρήσει πια. Είναι για μένα μια βρισμένη γυναίκα. Και δεν είναι. Την έχεις ρίξει μέσα σου. Την έχω ρίξει μέσα μου. Και δεν είναι εκείνο το άειλο, εκείνο το θαυμάσιο, εκείνο που θαυμάζω, που αγαπάω. Όταν αγαπάς δεν βρίζεις. Όταν αγαπάς δεν μαλώνεις. Όταν αγαπάς δεν την υποτιμάς. Αυτή η καθημερινότητα δηλαδή που ακούμε στους περισσότερους, όπου ανταλλάσσουν έτσι. Λίγο πιο βαριές, λίγο πιο τραχές κουβέντες. Εσύ πιστεύεις ότι από τη στιγμή που θα υπάρξει κάτι τέτοιο, σημαίνει ότι έχεις αποκαθυλώσει μέσα στον άνθρωπο σου? Εγώ, αν θα φτάσω στο σημείο να πω μια άσχημη κουβέντα που δεν λέω, δεν βρίζω εγώ έτσι κι αλλιώς. Αλλά αν θα με φέρει σε σημείο κάποια στιγμή, γιατί και αυτό μπορεί να γίνει καμιά φορά, ξέρεις. Μπορεί και ένας άνθρωπος που να με βρίζει και κάποια στιγμή να τον φέρουν σε ένα σημείο που να του ξεφύγει κάποια κουβέντα. Εάν λοιπόν με φέρει εμένα στο σημείο κάποιος, και λέω όχι μόνο γυναίκα μου, οποιοςδήποτε, να βρίσω κάποιον, δηλαδή μετά δεν μπορώ να τον ξαναδώ στα μάτια με τίποτα. Πόσο μάλλον τη γυναίκα. Δηλαδή θα πρέπει να υποθέσω ότι η ζωή σου με την Άντζελα είναι ένα μέλι καθημερινό. Θα την ακούσουμε σε λίγο, θα μας πει πώς είναι, πώς βλέπει τον άντρα της τον Ντόλι σήμερα η Άντζελα. Θα μας τα πει σε λίγο εκείνη, αλλά θέλω να σε ρωτήσω εσένα. Είναι ένα μέλι δηλαδή, αυτό που βλέπουμε εμείς απ' έξω, αυτό τη μεγάλη αγάπη που εσύ ο ίδιος την έχεις τόσο πολύ υμνήσει και τονίσει, είναι μια καθημερινότητα μελένια. Είναι ναι, έτσι? Μου αρέσει πάρα πολύ ο χαρακτηρισμός που είπες, το μέλι. Ναι, είναι μέλι, ναι, είναι πραγματικά έτσι. Μου άρεσε πολύ. Και δεν έχω να σου προσθέσω τίποτα άλλο. Και εμένα μου αρέσει αυτή τη στιγμή που είναι έτσι. Δεν είσαι καθόλου δύσκολος άνθρωπος δηλαδή. Είσαι ο ιδανικός άντρας. Όχι, δεν είναι έτσι. Μπορεί να έχω κι εγώ τις παραξενιές μου. Μπορεί να έχει και εκείνη τις παραξενιές της. Το θέμα δεν είναι, ότι είμαστε τέλειοι. Είμαστε άνθρωποι. Και όταν είμαστε άνθρωποι, τέλειοι δεν είμαστε. Αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι αν μπορούν δύο άνθρωποι να θέλουν να είναι μαζί και από την ώρα που θέλουν να είναι μαζί, να κάνουν και τις υποχωρησούλες τους. Ναι. Έτσι, δηλαδή εμένα δεν μου πάει κάτι τι στη γυναίκα μου, όπως μπορεί να μην της πηγαίνει και εκείνης κάτι τι δικό μου. Όταν έχουμε όμως τη διάθεση να καθίσουμε να το συζητήσουμε και να το αναλύσουμε και να δούμε στο τέλος ποιος έχει δίκιο και να συμφωνήσουμε. Να το κουβεντιάζουμε μελένια. Έτσι, με μέλη. Έτσι, μελένια, βρήκαμε τη μελένια, λέξη σήμερα. Μελένια. Βρίσκουμε λοιπόν τη λύση, δεν υπάρχει πρόβλημα που να μην έχει τη λύση του, όσο γνωστόν, δεν χρειάζεται να το πω εγώ αυτό, είναι γνωστό, αυτό έτσι είναι, δεν είναι. Και από την ώρα που λοιπόν όλα τα προβλήματα έχουν τη λύση τους, πώς βρίσκουμε λοιπόν τη λύση τους? Με μια όμορφη κουβέντα, με ένα ωραίο κουβεντολόι, με μια ωραία συζήτηση. Και από την ώρα που έχουμε αυτή τη διάθεση να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση, θα βρούμε οπωσδήποτε τη λύση του προβλήματος, οπότε δεν θα χρειαστεί να μαλώσουμε. Με τους συνεργάτες σου είσαι έτσι, γιατί και αυτές είναι σχέσεις που θέλουν θαλπορή, θέλουν χάιδεμα και αυτές οι σχέσεις. Είναι ακριβώς έτσι. Και θα ήθελα, αν μπορούσατε και είχατε, ας πούμε, δεν έχετε χρόνο, σε μια άλλη φορά να ρωτήσετε και τους συνεργάτες μου. Μπορεί να έχουμε ρωτήσει κάποιους από αυτούς, δεν το ξέρεις. Τότε θα είμαι σίγουρος ότι θα σας πούν τα ίδια. Εγώ θέλω απλώς να ξέρω ποια είναι η δικιά σου αίσθηση. Στη δουλειά θέλεις να αγαπάς και να σ' αγαπάνε. Έτσι. Είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Όχι, δεν με νοιάζει να με αγαπάνε. Μπράβο, καλά έκανες τώρα και είπες αυτό, γιατί θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό το θέμα. Εγώ, ξέρεις, δεν αγαπάω γιατί με αγαπάνε. Εγώ αγαπάω γιατί αγαπάω εγώ.
Δεν το κάνω. Δεν είμαι του Δούνε Λαβίν. Δεν είναι ανταποδοτικό αυτό. Δηλαδή, ενώ δεν σου ζεσταίνει την ψυχή, ναι, το συνέστημα του άλλου. Θέλω περισσότερο να με υπολογίζουν. Να σε εκτιμάνε. Το να με αγαπάνε είναι μια μεγάλη κουβέντα, την οποία ξέρω εγώ καλά, επειδή εγώ αγαπάω. Και δεν νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο σε όλο τον κόσμο να αγαπάει. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο συνέστημα. Είναι μεγάλο συνέστημα, είναι δύσκολο, ναι. Και επειδή το ξέρω καλά εγώ, γι' αυτό δεν έχω την απέτηση να με αγαπάνε οι άλλοι. Ακόμα και από τη γυναίκα μου δεν έχω την απέτηση. Ξέρετε ότι εγώ είμαι 7 χρόνια, ας πούμε, με τη γυναίκα μου, δεν την έχω ρωτήσει ποτέ αν με αγαπάει. Ίσως γιατί τη είσαι βέβαιος. Όχι. Γιατί δεν θέλω, ας πούμε, να ακούσω τίποτα από αυτό. Εγώ θέλω να ξέρει να παίρνει από μένα ό,τι της δίνω. Από την ώρα που ξέρει και να παίρνει από μένα, εγώ είμαι πανευτυχής. Είμαι άλλωστε Λέων, στο ζώδιον, ναι, και από ό,τι θα ξέρετε, το ίδιον του Λέοντα είναι το να βλέπει. Δεν είναι αρχηγός. Να βλέπει, όχι, κάνετε λάθος, νομίζετε. Νομίζετε εσείς, γιατί αυτό, ο αρχηγός είναι στη ζούγκλα, εδώ, όχι εδώ. το λιοντάρι. Το ίδιον του Λέοντα ποιο είναι, το ίδιον του Λέοντα είναι να βλέπει τους γύρω του ευτυχισμένους. Δηλαδή όταν βλέπει. Τους προστατεύει. Να είναι καλά, να είναι ευτυχισμένοι. Να τους προστατεύει, όχι ακριβώς. Να τους προσφέρει. Έτσι τόσα και αυτά που θέλουν οι γύρω του, ώστε να τους κάνει ευτυχισμένους. Και τότε ευτυχεί κι αυτός. Την ώρα που βλέπει τους γύρω του να είναι καλά, εκείνη την ώρα αυτός έχει πληρωθεί σαν να του δίνεις μια πολυκατοικία, ας πούμε. Μάλιστα, αυτό δεν έχει καθόλου εγωισμό μέσα του, έτσι όπως όχι, το βέβαια ακούω. Δεν έχει καθόλου εγωισμό. Όχι βέβαια, καθόλου, απολύτως καθόλου. Και σημαίνει επίσης ότι αφού είναι πάρα πολύ δύσκολο να αγαπάς και να σε αγαπάνε, δεν είναι εύκολο συνέστημα, ότι δεν είναι πολλοί οι άνθρωποι που αισθάνεσαι ότι έχετε αυτή τη σχέση αγάπης, φίλοι εννοώ και λοιπά. Πρέπει να είναι μικρός ο αριθμός, κλειστός ο κύκλος των ανθρώπων. Ναι, όχι, εγώ δεν έχω κλειστό κύκλο. Εγώ έχω πολύ κύκλο, γιατί και λόγω της φύσεως της δουλειάς. Δεν λέω αυτό τον κύκλο, λέω τον κύκλο των το ανθρώπων. Μου, το προσωπικό, ναι, αυτό που αγαπάνε έχω και αγαπάς. Πάλι θα σου ξαναπώ, δεν το προσέχω αυτό αν με αγαπάνε. Δεν ξέρω αν με αγαπάνε, ας πούμε. Δεν με απασχολεί αν με αγαπάνε. Θέλω να με υπολογίζουν, σου είπα. Δεν λέω τη λέξη να με σέβονται, γιατί είναι πολύ μεγάλη κουβέντα και θα πάει αλλού. Θέλω να με υπολογίζουν. Αυτό να που είσαι. Ναι. Μάλιστα. Θέλω να σε αναγνωρίζουν. Να με υπολογίζουν. Το να με και αγαπάνε, λίγο, αν τυχόν κάποια στιγμή τύχει και κάποιος, ας πούμε, να με αγαπάει, εγώ θα το αντιληφθώ. Μάλιστα. Γιατί εγώ το ξέρω αυτό το συνέστημα. Το ξέρει καλά αυτό το συνέστημα το Όλης ο Βοσκόπουλος. Επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Μαζί σου εγώ, με στο κορμιό σου τον ωκεανό και στο ματιό σου τον μπλε ουρανό. Μαζί σου εγώ και στις γραμμές των χιλιών σου μεθώ και δεν με νοιάζει γιατί σ' αγαπώ και να πεθάνω. Μπροστά είναι αγάπη ζωή από τότε που ήμουν παιδί, μα δεν βρήκα ποτέ έναν έρωτα που να στεριώσει. Μέχρι χτες πουθενά ένα φως, μα σε είδα και είδα αλλιώς. Κάνε το όνειρο Θεέ μου απόψε να μην τελειώσει. Έρωτας. Η ζωή είναι έρωτας. Και αν θέλεις ανάποδα, ο έρωτας είναι ζωή. Ήθελα να αφιερώσω στον έρωτα και στους ερωτευμένους ένα από τα τραγούδια μας που έχουμε γράψει ο Τόλης και εγώ στον τελευταίο μας δίσκο. Το αχαίρετα, το πιο όμορφο ταξίδι. Εκεί που το μυαλό μας σταματάει, το πιο όμορφο ταξίδι ξεκινάει. Νομίζω είναι να γεννηθεί γερό.
Αυτό είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Η αγάπη στην ουσία θέλει πάθος, φαντασία, θέλει και καρδιά που συγχωρεί. Πρέπει την αγάπη όλα τα μπορεί. Μου είπε η μικρή να σας πω, η κορούλα μου, η κορούλα μου, ότι σε ένα μήνα, αν ο Θεός, η Παναγίτσα και ο Χριστούλης βοηθήσουν και το πάρουμε από εδώ, γιατί περίπου τόσο θα μείνει στη Θερμοκοιτίδα, θα σας δώσει και εκείνη τότε μια συνέντευξη και να μας πει, γιατί θέλω να μάθω κι εγώ την καταπληκτική αυτή εμπειρία της. Και να θυμάσαι, και να θυμάσαι, να το θυμάσαι, όσο υπάρχω κι όσο ζω, δικιά μου θα σε. Μάλιστα, λοιπόν, βλέποντας κανείς τη σχέση σου με την Άντζελα, αισθάνεται την ανάγκη να σου πει πιθανόν ένα ευχαριστώ που δείχνεις ότι υπάρχει μια τόσο μεγάλη αγάπη, χωρίς να εξετάζει κανείς. Εγώ δεν θέλω να εξετάσω πόσο μεγάλη είναι, αν είναι όλο αλήθεια, γιατί κάποιοι μπορεί και να δυσπιστούν. Κάποιοι είπανε ότι σιγά κι άλλοι αγαπήσαμε, δεν κάναμε έτσι. Και εσύ, αν θυμάμαι καλά, είχες απαντήσει ότι νομίζω ότι δεν αγαπήσανε το ίδιο, έτσι. Λοιπόν, πραγματικά αυτό που το βγάζεις τόσο έντονα προς τα έξω, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους. Υπάρχουν αυτές οι αγάπες ή είναι τύχη να σου έρθει στη ζωή σου? Το λέτε και σε κάτι στίχο εκεί στο τραγούδι, ότι δεν μου είχε τύχει μέχρι τώρα. Ε. Είναι τύχη αυτό? Κοίταξε, εγώ δεν νομίζω ότι είμαι ο μοναδικός. Να. Υπάρχουν πολλοί. Αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο φοβούνται ή ντρέπονται να το πούνε. Και είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο. Να νιώθει τόσο δυνατά, να είναι κάποιος ερωτευμένος δηλαδή, γιατί είναι φοβερό συνέστημα. Και να μην το λέει. Πώς είναι δυνατόν να γίνεται αυτό το πράγμα? Και όμως γίνεται. Δεν είμαι ο μόνος. Όχι, δεν θέλω να πιστεύω ότι είμαι ο μόνος. Πιστεύω όμως ότι είναι πολλοί που δεν το λένε, ντρέπονται ή φοβούνται ή δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν το λένε. Και είναι και πάρα πολλοί που δεν το έχουν νιώσει έτσι τόσο δυνατό. Ναι, μιλάω για αυτούς που το έχουν νιώσει. Το έχουν νιώσει και που δεν το λένε. Να. Εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ, ας πούμε, δηλαδή δεν μπορώ, ας πούμε, να νιώθω έτσι πως νιώθω τώρα εγώ. Είναι εύκολο όμως να το νιώσεις, γιατί και εσύ δεν το ένιωσες γρήγορα στη ζωή σου. Όχι, βέβαια. Άργησες, έτσι, βέβαια. Αλλά να νιώθεις ένα τόσο σοβαρό, τόσο μεγάλο συνέστημα και να μην το λες. Ναι. Δεν γίνεται. Είναι ξαφνικά, ας πούμε, σαν ας πούμε, να ξέρω εγώ, να γεννηθεί ένα παιδί και να κάνεις ένα παιδί και να το κρύβεις. Πες μου κάτι. Μπορεί, γίνεται. Πιο δυνατό είναι το συνέστημα, αυτό που ένιωσες όταν γεννήθηκε η κόρη σου ή όταν ένιωσες ότι έχεις ερωτευτεί την Άντζελα? Είναι διαφορετικά, είναι... Ναι, κοίταξε, θα σου απαντήσω με έναν τρόπο που ίσως δεν με συμφέρει. Δεν πειράζει, πες το. Γιατί μπορεί πολλοί να πούνε πω τι λέει αυτός τώρα. Αλλά εγώ, επειδή δεν μου αρέσει να λέω ψέματα και δεν λέω τίποτα αν δεν το νιώθω, θα σου πω την αλήθεια. Μπροστά στην Άντζελα δεν βάζω τίποτα. Πω, εγώ σαν γυναίκα αισθάνομαι πάρα πολύ καλά πάντως που το λες αυτό. Είναι τόσο δυνατό. Μα κάποτε είπες... Το παιδί μου είναι πάρα πολύ δυνατό, και αυτό που νιώθω για το παιδί μου. Πεθαίνω για το παιδί, αλλά η Άντζελα είναι πάνω απ' όλα. Είναι αυτό που είπες, ότι χωρίς την Άντζελα δεν θα υπάρχω, δεν θα αυτοκτονήσω, αλλά θα πεθάνω. Αυτό δεν έχεις πει? Δεν θα χρειαστεί να αυτοκτονήσω. Δεν θα χρειαστεί, δεν θα προλάβω. Άμα τη χάσω την Άντζελα, δηλαδή. Το ξανακάναμε μελό λιγάκι τώρα πάλι. Όχι, δεν είναι μελό. Είναι εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό από τη στιγμή που είναι αληθινό. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Δεν μπορώ να φανταστώ, ας πούμε, τη ζωή μου χωρίς την Άντζελα. Δεν γίνεται. Και από την ώρα, ας πούμε, που
που δεν μπορώ να τη φανταστώ τη ζωή μου χωρίς την Άντζελα. Τι, πώς μπορώ να τη φανταστώ? Νεκρός. Είναι απλό, ναι. Έτσι. Αλλά επειδή δεν σε εκφράζει η αυτοκτονία, ξέρω δεν πιστεύω ότι θα χρειαστεί. Λες. Θα πάω από μόνος μου, θα φύγω ξαφνικά, θα μείνω εκεί. Θα σβήσεις. Ναι, θα σβήσω, θα σβήσω. Πολύ μου άρεσε έτσι. Θα λιώσω εκεί. Θα λιώσω. Γελάμε γιατί πιστεύω ότι αυτό δεν θα χρειαστεί να γίνει. Γι' αυτό γελάμε. Τι α. Δεν ξέρεις, να ξέρεις δεν ξέρεις ποτέ. Ποτέ τι φτιάχνει ζωή. Ναι. Ξέρεις τι είναι πολύ εντυπωσιακό? Ένας μάγκας άνθρωπος σαν και σένα. Γιατί είσαι μάγκας και είσαι έτσι άντρας με την παλιά έννοια του όρου, αυτή που κουβεντιάζαμε πριν. Από αυτούς που δεν πάτησε το τρένο. Που δεν πάτησε το τρένο. Να είσαι τόσο τρυφερός. Γιατί αυτό είναι. Αυτό είσαι άντρας, αγάπη μου. Μα τι είναι ο άντρας, το είπαμε και πριν. Ναι, αλλά είναι ωραίο να το λέμε και να το ξαναλέμε. Και ο μάγκας είναι αυτός, όχι μόνο ο άντρας. Ο άντρας μάγκας είναι αυτός. Αυτός που έχει τη γυναίκα, όπως είπα πριν, πάνω από το κεφάλι του. Αυτός που τη χαϊδεύει, που ζει για αυτήν, που τη νοιάζεται συνεχώς από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εμείς τώρα αυτή τη στιγμή κάνουμε εκπομπή εδώ και εγώ, ο νους μου είναι στη γυναίκα μου. Είναι ο νους στη γυναίκα σου, η οποία κάνει κάτι τελείως διαφορετικό μακριά από σένα. Κατάλαβες. Έχει αρχίσει να κάνει νοιάζομαι. Πράγματα δικά της. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση να νοιάζεσαι για κάποιον, ας πούμε. Ναι. Να σου πω, αυτή η αγάπη, έτσι όπως την περιγράφεις, μπορεί να καταπιέζει τον άλλον. Mm. Θα τη θες συνέχεια κοντά σου. Θα τη θες από το πρωί που θα ξυπνήσεις. Είναι έτσι. Μπορεί να είναι λίγο καταπιεστικό αυτό, το έχεις αυτό θα το ρωτήσεις την Άντζελα να σου πει. Δεν ξέρω. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω. Και γιατί μπορεί να δεν το έχετε κουβεντιάσει αυτό καθόλου? Όχι. Mm. Όχι, δεν το έχουμε κουβεντιάσει. Δεν νομίζω όμως ότι την έχω καταπιέσει. Γιατί και εκείνη είναι, ξέρεις, άνθρωπος που δεν κρύβεται. Θα το έδειχνε, θα το έλεγε αυτό. Είναι και αυτή η ευθύς χαρακτήρας και δεν θα το κρύβε. Πριν ήσουν πραγματικά συγκλονιστικός όταν σε ρώτησε αν ήταν το ίδιο συνέστημα την ώρα που γεννήθηκε το παιδί ή την ώρα που αισθάνθηκες ότι ερωτεύεσαι την Άντζελα. Ήσουν πραγματικά εντυπωσιακός που είπες ότι την Άντζελα δεν τη βάζω με κανέναν όσο και αν λατρεύω το παιδί μου. Εκείνη άμα τη ρωτήσει κανείς, επειδή είναι μάνα, πιθανόν να πει το ανάποδο. Δεν θα πειράξει. Θα σε πείραζε. Όχι, καθόλου. Μα σου είπα και πριν ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει αν με αγαπάει καν. Εμένα με ενδιαφέρει να μπορεί να παίρνει ό,τι της δίνω εγώ. Έτσι. Τώρα το να μου πει ότι αγαπάει το παιδί της περισσότερο από μένα, μα τι θα τη χειροκροτήσω κιόλας, γιατί... καλά, την έχω χειροκροτήσει πολλές φορές, γιατί η Άντζελα, έχει υπόψη, είναι μια καταπληκτική μανούλα. Και έπρεπε οπωσδήποτε να κάνει παιδί η Άντζελα. Η Άντζελα έπρεπε να γίνει μητέρα οπωσδήποτε. Γιατί είναι καταπληκτική η μάνα. Μπορεί και να σου πει αυτή τη στιγμή ότι το παιδί της το έχει πάνω από μένα. Αυτό όχι μόνο δεν θα με πειράξει, αλλά θα νιώσω και πολύ όμορφα. Όπως το βλέπω κάθε μέρα, το ζω στην καθημερινότητα. Πώς είναι κολλημένες οι δύο. Ναι. Δεν έχουν κάνει. Κόμμα. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Έχει γίνει. Το αυτοκολλητάκι μου φαίνεται αυτό. Έχει που πάει αλλού. Ναι. Σ' αρέσει αυτό που βλέπεις. Πεθαίνω. Για πες μου πώς είναι η καθημερινότητα αυτή την με το μωρό. Κοίταξε, μ' αρέσει. Σ' άκουσα στο τηλέφωνο που σε πήρα προχτές. Ναι. Που της είπες, δώσ' το μου εμένα για να μιλήσεις εσύ στο τηλέφωνο. Γιατί δεν φεύγει από πάνω της καθόλου. Και τρελαίνομαι όταν βλέπω αυτό το κρούνιαγμα που κάνει, ας πούμε, στο νόμο της που χώνεται. Θέλεις γιατί θέλει, ας πούμε, να κοιμηθεί και δεν μπορεί να κοιμηθεί πουθενά αλλού εκτός από τις μητέρες εδώ το νόμο. Θέλεις γιατί, ας πούμε, θέλει να φάει ή θέλεις κάτι τι. Οτιδήποτε ζητήσει επειδή δεν μιλάει ακόμα, το κάνει με διάφορες κινήσεις επάνω στο σώμα της μητέρας της. Όπου πια συνεννοούνται. Ξέρει εκείνη, ξέρει η Άντζελα. Η γλώσσα του σώματος. Η Άντζελα ξέρει κινήσεις, τι θέλει τώρα το παιδί. Τώρα θέλει νερό, ας πούμε, να πιει. Να. Το παιδί δεν μπορεί να πει νερό. Σε εντυπωσιάζει αυτό, εσύ δεν την έχεις αυτή. Τα έχω χαμένα, γιατί βλέπω μια Άντζελα να πετάει στα σύννεφα, να βρίσκεται σε έναν κόσμο τελείως, ας πούμε, εκεί που θα ήθελε να είναι, δηλαδή. Και είμαι πανευτυχής γι' αυτό, γιατί είναι μια ομορφιά την οποία ζω εγώ. Μια ομορφιά της Άντζελας την οποία ζω εγώ. Και στην οποία, βέβαια, την οποία της την έχεις προσφέρει και σε έναν βαθμό, και έτσι. Και σ' αρέσει αυτή η προσφορά, Είδες που σου είπα. Τα δένουμε τώρα. Έτσι. Κομματάκι, κομματάκι. Εσύ σαν μπαμπάς πώς είσαι? Ή αισθάνεσαι ακόμα μακριά αφού βλέπεις αυτό το αυτοκόλλητο
Οι δυο τους που λες. Εγώ, επειδή σου είπα νωρίτερα, ας πούμε, ότι μπροστά στην Άντζελα δεν βάζω τίποτα, ίσως αυτή τη στιγμή τώρα να περιμένεις να σου πω συγκρατημένα πράγματα. Δεν είμαι συγκρατημένος. Όχι, δεν περιμένω τίποτα. Από σαν τα περιμένω όλα. Εγώ κι αν είμαι χαζός μαζί με το παιδί. Εγώ το χαζεύω. Εγώ έχω μια άλλου είδους τρέλα, ας πούμε. Ξέρεις, οι άντρες λένε ότι όταν αποκτήσουν παιδί σε μια ηλικία μεγαλύτερη από αυτή που είναι τα πρώτα νιάτα, ότι αφοσιώνονται τελείως. Εσένα σου συμβαίνει αυτό? Είναι έτσι, ναι. Έχω νιώσει... Του τραγουδάς. Τελείως πρωτόγνωρο. Τραγουδάς το μικρό. Τραγουδάς, το παίρνεις αγκαλιά και το τραγουδάς. Αν θα σου πω και θα το πιστέψεις τώρα. Τι? Ότι τραγουδάει μαζί μου. Όταν τις λένε, ας πούμε, πώς τραγουδάει ο μπαμπάς, που κάνει λα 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 λα, κάνει τέτοια πράγματα. Ακούς? Σε έχει ακούσει πάντως, ακούει, έχει ακούσματα. Δεν ξέρω τι έχει πάει το παιδί. Τώρα ειδικά τελευταία που εμφανίζομαι στην τηλεόραση, θέλεις με κάτι βίντεο κλιπ, θέλεις και με αυτή τη δική σου εκπομπή που κάναμε την προδιαφήμιση, την παρουσίαση του δίσκου που εμφανίζομαι συχνά, που κάνουμε τη διαφήμιση για το δίσκο, που βλέπει, με βλέπει εκεί. Και γυρίζει και με κοιτάει και που είμαι και εδώ και εκεί. Ναι. Και μόνη τη ξαφνικά μπήκε τα γέλια και καλά, ας πούμε, πώς γίνεται αυτό το πράγμα να είναι και εκεί και εδώ. Και τραγουδάει κιόλας. Τραγουδάει, παιδί. Πώς τραγουδάει, τη λένε πώς τραγουδάει, μπαμπάς, και κάνει λαλαλαλα, σου λέω. Ναι. Εσύ τη τραγουδάς, την παίρνεις αγκαλιά να τη τραγουδήσεις κάτι. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να τη τραγουδήσεις. Δεν κάνω τίποτα άλλο. Αλήθεια? Τίποτα άλλο. Τι τη τραγουδάς? Χιλιάδες πράγματα. Χιλιάδες. Καταρχήν έχω μάθει. Αυτό θα ήθελα να τα ακούσω. Καταρχήν έχω μάθει όλα τα παιδικά, διότι έχει η μητέρα της όλα τα παιδικά στα CD. Ναι. Τα μορουδίστηκα αυτά. Η μικρή Ρανούλα. Κάθεται και κλαίει. Να ακούσουμε Βοσκόπουλο και σε αυτά τα τραγούδια. Τι στα λέω κάθε μέρα. Διότι αν δεν την έχω κοντά μου, γιατί όταν έχετε κοντά μου, θέλει να βάζω κατευθείαν το CD αυτό να ακούμε και κάτι στην αγκαλιά μου. Λοιπόν, όταν δεν είμαστε και είμαστε κάπου αλλού, πρέπει να κάνω εγώ το μαγνητόφωνο. Και πρέπει να το έχω μάθει απ' έξω και τα κάνω. Α, σκέφτεσαι ότι μπορεί να φτιάξει και ένα CD με παιδικά τραγούδια. Όχι, ο Βοσκόπουλος δεν μπορεί να κάνει τέτοια τραγούδια. Πώς δεν μπορεί? Δεν θα μπορούσε η φωνή σου να αποκριθεί σε τέτοια τραγούδια. Μην πει ποτέ. Ανάτα. Ανοίγουν όλα. Δεν μην πει ποτέ. Θα μπορείς ποτέ να ακούσεις, θα φανταζόταν ποτέ κανείς, ας πούμε, γι' αυτό σου λέω ποτέ, μην πεις ποτέ, θα μπορείς να φανταστεί κανείς ότι θα έκανε τέτοιο δίσκο ένας Αϊδονίδης, τον έχεις υπόψη σου. Αϊδονίδης. Ένας που τραγουδούσε τα δημοτικά τραγούδια, τα παραδοσιακά. Αυτό ήταν όνομα και πράγμα, είναι ακόμα ζει. Αϊδονίδης λέγεται, Αϊδονίδη. Και έκανε τέτοιο δίσκο αυτός. Όλα μπορεί να τα δούμε, λοιπόν. Ναι. Εγώ απλώς αναρωτιέμαι αν τις τραγουδάς κάποια από τα μεγάλα σου σουξέ, αν τις τραγουδάς αυτό το τελευταίο, τη σωστή απάντηση. Δεν τις τραγουδάω τη σωστή απάντηση. Τις τραγουδάω και αυτό, αλλά τις τραγουδάω ένα άλλο που είναι για αυτήν και τώρα το λέω για πρώτη φορά. Σου βγάζω και μια έτσι υψηλή αποκλειστικότητα. Μέσα στο δίσκο υπάρχει ένα τραγούδι που το λέω για αυτήν. Ποιο? Δεν θέλω να το κάνω έτσι μελό τώρα και διαφημιστικό και τέτοια. Πες το τώρα, δεν είναι μελό, εδώ μιλάμε με την ψυχή μας, είπαμε. Είπα κάπου αλλού που, εκεί στην παρουσίαση, ότι λέω, αν θα ακούσετε το δίσκο, θα το καταλάβετε, είναι χαρακτηριστικό. Είναι κάτι που φαίνεται, φως φανάρι. Λοιπόν, με λίγα λόγια, λέγεται «Όλα τα έχεις πάρει». Όλα τα έχει πάρει. Και είναι για τη μικρή. Ωραία. Τα πήρε όλα, λοιπόν. Εμείς όμως... Όλα τα έχεις πάρει, εννοούμε. Τώρα, δηλαδή, λέει, έχεις πάρει το πράσινο από τη γη, έχεις πάρει το κόκκινο από τον ήλιο στα μάτια σου, έχεις πάρει το φως του αυγερινού, τα έχεις πάρει από τις Ινδίες, πήρες μετάξι στα μαλλιά κτλ. Όλα τα έχεις πάρει. Λοιπόν, να δούμε τι είπε η Άντζελα. Άντζελα Γκερέκου, Άντζελα Βοσκοπούλου που λέγαμε στην αρχή, η Άντζελα τέλος πάντων. Τι είπε για σένα πριν από λίγο? Ο Τόλης είναι μια πάρα πολύ έντονη προσωπικότητα, γεμάτη ακτινοβολία, πληθωρικότητα, δεν εξαντλείται σίγουρα και δεν χωράει μέσα σε λίγες λέξεις. Όμως αυτό που πραγματικά πιστεύω ότι τον καθορίζει τον ίδιο είναι
το πάθος που έχει σε οτιδήποτε κάνει και σε οτιδήποτε ζει. Είμαστε μαζί 7 χρόνια και με εκπλήσει συνεχώς. Γιατί ο Τόλης μπορεί να είναι ένας πολύ ευαίσθητος άνθρωπος, πάρα πολύ ευαίσθητος άνθρωπος, αλλά συγχρόνως έχει μια τεράστια εσωτερική δύναμη. Και όταν αποφασίσει να την ενεργοποιήσει αυτή την δύναμη, πραγματικά κάνει θαύματα. Εκπλήσει και τον εαυτό του και εμένα και όλους τους άλλους. Άρα στις δύσκολες στιγμές είναι ένας άνθρωπος που έχει τη δύναμη να το αντιμετωπίσει. Ναι. Και πραγματικά χαίρομαι που σήμερα πιο πολύ από ποτέ βλέπω τον Τόλη να ζει μια πάρα πολύ όμορφη περίοδο της ζωής του, να έχει με τον εαυτό του πολύ δημιουργική, να χαίρεται τα απλά καθημερινά πράγματα της ζωής μας και να αντλεί ευτυχία από αυτό και γεμάτος ζωή, γεμάτος ένταση για καινούρια πράγματα. Λοιπόν, η κύρια υπεύθυνη για τουλάχιστον για το τελευταίο αυτό διάστημα είναι μια μικρή κυρία που έχει έρθει στο σπίτι μας, είναι το μωρό μας που έχει πραγματικά κατακλείσει τη ζωή μας και τον βλέπω που έχει ξαναγεννηθεί πραγματικά. Είναι και ο ίδιος μήπως παιδί κάποιες φορές? Αλλά αυτό σίγουρα. Σίγουρα. Είναι ένα μωρό πολλές φορές, αλλά πραγματικά τον βλέπω να χαίρεται κάθε στιγμή της, κάθε τι καινούριο που κάνει, ξέρεις, μέσα στο σπίτι. Είναι τώρα 15 μηνών και έχει αρχίσει αυτά τα πολύ γλυκά και όμορφα που κάνουν τα μωρά. Αλλά από την άλλη τον βλέπω που ακόμη καλά-καλά δεν έχει συνειδητοποιήσει αυτό που έχει συμβεί. Την κοιτάζει πολλές φορές σαν να μην πιστεύει αυτό που έχει μπροστά στα μάτια του. Και αυτό είναι πολύ όμορφο, πραγματικά. Είναι πολύ τρυφερός και γλυκός μαζί της, είναι πολύ καλός μπαμπάς. Είναι απαιτητικός από τον εαυτό του περισσότερο. Είναι πολύ αυστηρός με τον εαυτό του. Στη δουλειά του, ο ίδιος σε σχέση με τα πράγματα που κάνει και που απαιτεί από τον εαυτό του. Από εκεί πέρα είναι, μπορώ να πω ότι στην καθημερινή του ζωή είναι πάρα πολύ απλός άνθρωπος. Του εύχομαι πραγματικά να είναι πάντα έτσι όπως είναι τώρα. Να είναι χαρούμενος μέσα του, να ζει τις μικρές χαρές μας, τις καθημερινές που είναι και οι πιο πολύτιμες, να χαίρεται αυτά που έχει, για να τον χαιρόμαστε κι εμείς. Και του εύχομαι τώρα που σε λίγες μέρες ξεκινάει τις εμφανίσεις του και που τον βλέπω γεμάτο πάλι ένταση και πάθος για να βγει, να δώσει στον κόσμο αυτό που με μοναδικό τρόπο ξέρει εκείνος να δίνει, αυτή τη μαγεία μέσα από τον τρόπο που τραγουδά και από την επαφή που έχει με τον κόσμο. Το έχουμε να είναι καλά, βασικά για να τα κάνει όλα αυτά. Να δίνει σε όλο τον κόσμο αυτό το μαγικό δώρο που έχει και κυρίως να χαίρεται εκείνος αυτά που θέλει και να τον χαιρόμαστε κι εμείς. Τον αγαπώ πολύ. Κουραστικά μαζί σου εγώ να συμβιβάζομαι. Κουραστικά μαζί σου όλα να τα μοιράζουμε. Να νοιάζομαι κουραστικά. Πάντα ό,τι θες εσύ να γίνεται. Κι η γνώμη μου μια ζωή να λογοκρίνεται. Δεν γίνεται. Κουραστικά τα χρόνια μου μαζί σου να περνώ και να δικρίζω εσένα όταν ξυπνώ. Να υπάρχεις σ' ό,τι κάνω εγώ. Κουραστικά και η κατανόησή μου τέλειωσε. Προσπάθησα μα δεν απέδωσε. Κουραστικά πραγματικά. Μια μέρα χτύπησε ένα παλικάρι την πόρτα μου και μου είπε, εγώ εμένα μου δώσαν ένα σουγιαδάκι και έκαναν ζημιά. Σκέψου να μου δώσεις εσύ ένα σπαθί. Και του γράψα 4 τραγούδια, έκανε 5 επιτυχίες. Τα χορευτικά για αυτά ξεκινήσανε τον Τόλη, τον ελληνικό κινηματογράφο. Τώρα κάνουμε ότι έχουν προχωρήσει τα πράγματα, αλλά από εκεί ξεκινήσαν όλα.
Όνειρο θα'ναι, όνειρο θα'ναι να σε βλέπω εδώ μπροστά μου. Αφού θυμάμαι που είπες πως δεν μ' αγαπούσες πια. Το ξέρω πως αρχίζω να μην ξεχωρίσω. Ποια είναι η αλήθεια, ποιο είναι το ψέμα, κι είναι μαρτύριο για μένα. Απότομα μπροστά μου σε βλέπω, τα χάνω. Πάω να σ' αγγίξω, μα δεν σε φτάνω. Τι μου συμβαίνει, Θεέ μου, τι κάνω, Θεέ μου, τι κάνω. Όνειρο θα'ναι, όνειρο θα'ναι να σε βλέπω εδώ μπροστά μου. Αφού θυμάμαι που είπες πως δεν μ' αγαπούσες πια. Όνειρο θα'ναι, όνειρο θα'ναι να σε πάλι εδώ κοντά μου. Ρε μου φοβάμαι να μην ξυπνήσω και σε χάσω για άλλη μια φορά. Έβγαινα από τα καμαρίνια και έβλεπα τον κόσμο να τον αποθεώνει. Είναι κάτι το οποίο λίγοι καλλιτέχνες το έχουν ζήσει. Ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο και συγκλονιστικό. Όσο κι αν σε έχω αγαπήσει, το έχω καλά φιλοσοφήσει. Αν δε σου κάνω, δε θα πεθάνω. Δεν είσαι εσύ η μόνη, υπάρχουν κι άλλοι δρόμοι. Κι αν δε σ' αρέσω, δε θα μπορέσω. Για σένα ναι, να κλάψω και να παρακαλέσω. Λοιπόν, καινούργια τραγούδια από τη δουλειά, την καινούργια με το Φίβο, που εκτός του ότι βλέπουμε ένα Φίβο καταπληκτικό καινούριο, έτσι, με τελείως διαφορετικό είδος μουσικής. Τελείως. Να σου πω κάτι, Τόλι, αυτά θα γίνουν μεγάλες επιτυχίες. Πολύ σε ευχαριστώ. Είμαι απολύτως σίγουρη ότι θα τραγουδιστούν πολύ. Και γιατί είναι πολύ ωραία μουσική και γιατί εσύ τα ερμηνεύεις με πάθος, αλλά και γιατί έχουν ένα μήνυμα μέσα από τους στίχους. Αλλά αυτό το μήνυμα δεν αισθάνομαι ότι σου πηγαίνει πάρα πολύ εσένα. Το πρώτο ορισμένα είναι για τους κουρασμένους. Κουράστηκα, ναι, και συμβιβάζομαι και γιατί να το κάνω. Ναι, δεν μου πάει. Το άλλο λέει αν σ' αρέσω, αλλιώς θα μπορέσω. Ναι. Έχει αυτή τη σχέση σου με το στίχο. Έχει 2-3 τέτοια, αλλά εγώ. Ναι. Μπράβο, κοίταξε μια ωραία ερώτηση και θα σου δώσω μια απάντηση, θα σ' αρέσει. Εγώ είμαι ηθοποιός βασικά, ξέρεις, το επάγγελμα, έτσι. Βέβαια. Το θέατρο ξεκίνησες, ξεκίνησα από εκεί. Το θέατρο, τον κινηματογράφο, βλέπουμε άλλωστε τα τελευταία και συνεχώς, δηλαδή, τις ταινίες μου. Είναι πολλές, είναι 50 τόσες πάνω. Είναι πολλές, 52 νομίζω. 52, είναι. Μπράβο. Λοιπόν, και τι μου έχει κάνει εμένα το ηθοποιηλίκι, ας πούμε, το οποίο δεν εγκατέλειψα ποτέ. Δηλαδή, από τη στιγμή που αποφάσισα να ασχοληθώ μόνο με το τραγούδι, εγώ τον ηθοποιώ, τον κουβαλάω συνεχώς μαζί μου. Και τι γίνεται τώρα, μπορεί να μην μου πηγαίνει αυτό το τραγούδι όπως είπες, το κουράστηκα και δεν θέλω να σε βλέπω πια μπροστά μου. Το παίζεις. Εγώ όμως είμαι ηθοποιός εκείνη την ώρα. Ναι. Εγώ ερμηνεύω. Γι' αυτό εγώ είμαι τραγουδιστής ερμηνευτής. Δηλαδή με απασχολεί πολύ ο στίχος. Και εκείνη την ώρα ερμηνεύω αυτόν τον ήρωα. Μπράβο. Ποιος είναι αυτός. Και το ερμηνεύεις άψογα. Έτσι, και δεν χρειάζεται. Μπες στη θέση του. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο, ας πούμε, να νιώθω εγώ πως νιώθω στη ζωή μου για να τραγουδήσω, ναι, ένα τραγούδι. Εγώ εκείνη την ώρα ξεχνάω τον εαυτό μου, γίνομαι αμέσως αυτός που θέλει να είναι ο σκληρός και γίνομαι σκληρός. Όταν θα έχω ένα τραγούδι που θα είναι ο μαλακός, γίνομαι ο μαλακός. Ναι, όπως αυτό το τελευταίο γίνεσαι ο κυνικός. Αν σ' αρέσω, ναι, αλλιώς δεν με ενδιαφέρει και δεν θα μπορέσω. Λοιπόν, οφείλεται στο ότι εγώ κουβαλάω, όπως είπα, μαζί με τον ηθοποιό, ερμηνεύω. Και αυτά είναι πάντα
προκλήσεις για μένα κάθε φορά, με το να μου έρχονται, ας πούμε, στα χέρια μου τραγούδια που να είναι μακριά από αυτά που αισθάνομαι εκείνη την εποχή στη ζωή μου. Είναι ναι. πρόκληση για μένα να μπορώ να το ερμηνεύσω. Πιστεύεις ότι ένας καλός όμως ερμηνευτής πρέπει να έχει και αυτό το στοιχείο του ηθοποιού, να παίζει το ρόλο για να μπαίνει μέσα στο στίχο και να μπορεί να... Αυτό σου δεν σου λέω τόση ώρα. Είναι απαραίτητο αυτό λες. Αυτό με έχει βοηθήσει αφάνταστα εμένα. Εμένα με έχει βοηθήσει απέναντι. Και... λέω και για τους άλλους, να πάρει. Λέω εμένα, επειδή εγώ ας πούμε ξεκίνησα όπως σου είπα, σαν ηθοποιός. Οι άλλοι τραγουδιστές, ας πούμε, δεν έχουν ιδέα, ας πούμε, από υποκριτική. Εσύ λοιπόν που είσαι βεβαίως και ηθοποιός, έχεις γυρίσει 52 ταινίες, έχεις δουλέψει μαζί με σημαντικούς ηθοποιούς, οι οποίοι σε θυμούνται, εκτός από ότι τους θυμάσαι κι εσύ. Να ακούσουμε λοιπόν μία πολύ καλή Ελληνίδα ηθοποιό του χρυσού ελληνικού κινηματογράφου, να δούμε τι λέει για σένα, τη συνεργασία που είχατε. Έπρεπε να το είχα σκεφτεί, άλλωστε μου το είπε, της τη δίνει ο Βοσκόπουλος. Α, και εμένα. Σας τη δίνει? Ναι, πολύ. Κάθε μέρα ξυπνάω και κοιμάμαι με το όνομά του. Γλυκά πόνωσε το μαχαίρι. Έσταζε μέλι η μαχαιριά. Και πέθαινα στην αμμουδιά πέρσι το καλοκαίρι. Τόλος είναι ένα παιδί έτσι πολύ γλυκό, είναι εραστής. Τόλης φλερτάρει και με τον τοίχο, αμαλάχιο δηλαδή. Άμα έχει ό,τι έχει θηλυκό όνομα το φλερτάρει, έπιπλο ό,τι να είναι. Είναι εραστής. Του αρέσει το ωραίο, είναι γλυκός, έχει αυτά τα μελένια μάτια που σε κοιτάει, που σε βεβαιώνει. Δηλαδή και με τις γυναίκες που δεν έχει σχέσεις πάντα έχει να πει θα φερθεί ευγενικά. Γυρεύες να μ' αναστήσεις με το αθάνατο νερό. Ο Τόλης δεν μπορεί να σηκώσει αυτό, να το πάει από εδώ εκεί. Είναι μωρό μου, δώσε μου το νεράκι μου, και το νεράκι του είναι εκεί και δεν έχει κανεί έτσι να το πάρει. Αυτό το θεωρώ αρνητικό και βεντέτικο. Στην καρδιά μου σαν αντισμένη για σένα και η ζεστή σου ανασένια μ' αναστήσε καρδιά μου. Λοιπόν, είδαμε και ακούσαμε τη Μάρθα Καραγιάννη και είδαμε και σκηνές από το χρυσό ελληνικό κινηματογράφο που παίζεις, είσαι ηθοποιός και τραγουδάς κιόλας. Λοιπόν, ήταν πολύ ωραία η Μάρθα Καραγιάννη. Είπε ότι καταρχήν είσαι εραστής και ότι φλερτάρεις ακόμα και με τα έπιπλα. Έχει αλήθεια, αυτό πρέπει να έχει αλήθεια. Είμαι, ερωτισμό, είμαι εραστής του ωραίου, είπαμε. Έτσι. Μ' αρέσει οτιδήποτε ωραίο. Μπορεί να ερωτευτώ, ας πούμε, να... το σπίτι σου, σήμερα το ερωτεύτηκα, ας πούμε. Τώρα κάνουμε και ανακάλυψη. Και το μαρτυρήσαμε κιόλας. Μαρτυρήσαμε τώρα ότι είμαστε και στο σπίτι σου, με φιλοξενείς. Και γιατί όχι, ναι, γιατί να μην το πούμε. Το κάναμε στο σπίτι. Το ερωτεύτηκα, γιατί είναι ένα θαυμάσιο σπίτι και αισθάνομαι έτσι. Όπως, ας πούμε, μπορώ να νιώσω το ίδιο με ένα πολύ ωραίο κότερο, ας πούμε, με ένα ωραίο αυτοκίνητο. Γιατί είναι κακό το να είσαι εραστής του ωραίου, του οτιδήποτε ωραίο. Θέλω όμως να πω στη Μαρθούλα. Και είπε όμως ότι είσαι και βεντέτα. Βεντέτα, θέλω... λέει το ποτήρι είναι εκεί λοιπόν. Και λέει ο Τόλης, μου δίνετε το νερό, παρακαλώ. Πάντα ευγενικά όμως, έτσι. Πώς μπορεί λοιπόν η βεντέτα να το λέει, σας σε παρακαλώ. Άμα ήταν εκεί, ήμουν βεντέτα, θα έλεγα σε παρακαλώ, φέρε μου το νερό. Έτσι. Λοιπόν, πρώτα θα είναι έτσι ότι δεν είναι βεντετηλίκη να λες σε παρακαλώ δώσε μου το νερό. Και δεύτερον θέλω να πω στη Μαρθούλα την αγαπημένη μου, τη λατρεύω, την αγαπώ πολύ, ότι δεν είμαι πια έτσι, Μαρθούλα. Δεν είμαι πια έτσι όπως ήξερες. Ναι, ήμουνα έτσι, τώρα δεν είμαι πια. Τώρα τρέχω και κουβαλάω εγώ το νερό. μέχρι που πάω από το πηγάδι. Άλλαξα τελείως, ναι. Η Άντζελα ευθύνεται και γι' αυτό. Ναι. Η αγάπη μάλλον ευθύνεται. Η Άντζελα, που βρέθηκε η Άντζελα στη ζωή μου, εγώ δεν έχω καμία σχέση με τον προηγούμενο. Με όλα αυτά που...
που ακούς τώρα. Το δώσ' τα όλα πια. Όχι, τα δίνω όλα πάντα, αλλά τώρα είναι τελείως όλα όμως. Και στη συμπεριφορά, λες, και στα μικρά πράγματα. Τώρα τρέχω, ναι. Εγώ. Κάτσε εκεί, θα το φέρω εγώ. Λοιπόν, να ξέρεις ότι της Άντζελας θα πρέπει να τις κάνουν μνημείο όλες οι γυναίκες. Δεν το συζητώ αυτό. Γιατί όταν μια γυναίκα καταφέρνει έναν άντρα, ο οποίος είναι συγκεκριμένος άντρας, έτσι, όπως εσύ και λοιπά, να τον αλλάξει τόσο πολύ, είναι πολύ σημαντικό για όλες τις γυναίκες πια. Θα της το πω. Θα της το πούμε αυτό. Το λέμε τώρα, τα ακούει τώρα. Τα ακούει, ναι. Εμείς θα της το κάνουμε το μνημείο. Αν της το πεις ιδιαίτερος εσύ στο τηλέφωνο. Θα της το πω. Λοιπόν, αυτός ο παλιός καλός ελληνικός κινηματογράφος σου έδωσε πάρα πολύ μεγάλες χαρές. Εσύ σκέφτεσαι να ξανακάνεις θέατρο, κινηματογράφο ή όχι? Κοίταξε, είπαμε στη ζωή δεν πρέπει να λέμε ποτέ, να μην λέμε ποτέ. Ωραία. Έτσι. Αλλά έχεις κάτι στο μυαλό σου, το σκέφτεσαι? Ναι, εγώ όταν έκανα το θέατρο με την Άντζελα, που κάναμε πολύ μεγάλη επιτυχία στο Κροπόλ πριν μερικά χρόνια, αυτό το ήρθε σαν όνειρο. Δεν είχα σκοπό εγώ να ξανακάνω θέατρο. Γιατί. Το έκανες για χάρη της Άντζελας όμως. Όχι. Το έκανα γιατί το ήθελα κι εγώ. Ήθελα να κάνω κάτι με την Άντζελα και επειδή ας πούμε δεν μπορούσα να κάνω δουλειά, ας πούμε, τραγουδιστική στο κέντρο με την Άντζελα, κάναμε το θέατρο. Και μου άρεσε πάρα πολύ εκείνη την εποχή. Γιατί δεν το σκέφτεσαι αυτό, να τραγουδήσεις με την Άντζελα? Όχι. Δεν σ' αρέσει ο χώρος αυτός για την Άντζελα? Η Άντζελα δεν θέλω να μπει μέσα σε αυτό. Πες μου γιατί. Γιατί αυτός ο χώρος της νύχτας είναι ένας δύσκολος χώρος. Είναι πολύ δύσκολος. Και η Άντζελα, ξέρεις, είναι μια ψυχούλα. Είναι ένα παιδί τελείως, ας πούμε. Πρέπει να σου μιλάω πολλή ώρα για να σου δώσω να καταλάβεις την Άντζελα. Η Άντζελα έχει μια άλλη μενταλιτέ. Είναι ευάλωτη, λες. Η Άντζελα καταρχήν δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά. Την έχω βάλει εγώ ξαφνικά από την ώρα που με γνώρισε εμένα. Την έχω βάλει σε μια περιπέτεια. Που τα έχει χαμένα το παιδί. Πες μου κάτι, γιατί η Άντζελα ήταν και πριν σε γνωρίσει ηθοποιός, γνωρίζει το χώρο αυτό. Όχι, όχι. Ο χώρος της νύχτας είναι τελείως διαφορετικό σε πράγμα, μου λες. Δεν έχει καμία σχέση ούτε και με τους ανθρώπους του θέατρου. Παρότι είναι ηθοποιός, παρότι το αγαπάει πολύ και το θέατρο και το σινεμά και όλα αυτά, είναι σαν να μην έχει ασχοληθεί καθόλου. Η Άντζελα, δεν ξέρω αν ξέρετε πολύ, δεν ξεκίνησε, δεν άρχισε απευθείας με την καλλιτεχνία. Η Άντζελα έχει σπουδάσει, είναι αρχιτέκτον στο επάγγελμα. Mm-hmm, ναι. Έτσι, έχει πτυχία πολλά, είναι πολύ καλλιεργημένη πνευματικά. Και δεν έχει καμία σχέση με αυτά τα πράγματα. Όμως φαίνεται, αυτά όλα τα έκανε για να ικανοποιήσει κάποιες επιθυμίες του μπαμπά. Την ηθοποία, λες? Όχι, τα πτυχία τα άλλα. Και κάποια στιγμή ήξερε ότι θα... Το μεράκι της ήταν αυτό. Ναι. Και απόδειξε ότι σπούδασε δραματική τέχνη έξω, στο Λονδίνο. Mm-hmm. Στην Ιταλία σπούδασε την αρχιτεκτονική. Και όταν γύρισε εδώ, είναι ένα καλλιτέχνη. Μ' αρέσει που την καμαρώνεις πάρα πολύ. Άμα δεν καμαρώνω, είναι πολύ ωραία. Γυναικούλα μου, Θεέ μου, Παναγία. Ο κόσμος αυτός της νύχτας τώρα, δεν που είναι ο κόσμος σχέση. Που έζησες εκεί εσύ. Ήθελα να καταλήξω. Για να το... Είναι ένα κορίτσι που είναι του βιβλίου του Μολυβιού και της γυμναστικής. Τρία πράγματα κάνει. Γράφει, διαβάζει και γυμνάζεται. Ωραία είναι αυτό. Δεν καπνίζει, δεν πίνει, δεν μπορεί να ξενυχτήσει, δεν της αρέσει το ξενύχτη. Δηλαδή όλο το διάστημα που εγώ δεν τραγουδάω, εμείς δεν βγαίνουμε έξω από το σπίτι, ναι. Απεχθάνεσαι καταρχήν τις δεξιώσεις, τα κοσμικά, τα απεχθάνεσαι αυτά? Καθόλου. Καθόλου. Όχι, για δεν σας βλέπουμε πάρα πολύ. Κοίταξε, δεν είναι και παντού να πηγαίνει κανείς, έτσι. Δηλαδή, αν θα με καλέσει, εσύ θα έρθω. Δεν θα είναι κοσμικό αυτό όμως. Όχι, μπορεί να και κοσμικό. Είναι να ταιριάζει και κάπου, ας πούμε, και τα χνότα σου με αυτούς που σε καλούν. Αυτό είναι αλήθεια, ναι. Έτσι, γι' αυτό σου είπα, αν θα με καλέσει, εσύ θα έρθω. Μα εγώ θα σε καλέσω, δεν υπάρχει θέμα. Ο Στελάκος μου με καλέσει, θα έρθω βέβαια, γιατί ταιριάζει τα χνότα μου. Δεν μπορώ όμως να τρέχω από το πρωί μέχρι το βράδυ, ας πούμε, σε όλες τις προσκλήσεις, επειδή όλοι θέλουν να είμαι εκεί ή να είμαστε εκεί. Κατάλαβες. Και όταν μάλιστα έχουμε και δουλειές, είναι κάποιες εποχές, να τώρα ας πούμε, έτυχαν κάποιες προσκλήσεις αυτή την εποχή, πολλές. Αλλά μπορούμε τώρα να αφήσουμε τις δουλειές. Εγώ είχα να κάνω το δίσκο μου. Ετοιμάζω τη δουλειά στο κέντρο που ανοίγουμε την Πέμπτη. Και καλά το κάναμε και το αναφέραμε, να κάνω και μια διαφημισούλα για το κέντρο. Ναι, παρόλο που δεν χρειάζεται, είμαι σίγουρη ότι όλοι θα το ξέρουν. Το ξέρουν, αλλά το λέμε. Θέλω την να Πέμπτη πω τώρα. Ξεκινάτε με τη Δέσποινα τη Βανδύ. Ναι, ναι, ναι. Και περιμένουμε κι εμείς για να σας. Θέλω να πω ότι εγώ τώρα μπορώ να κάνω τέτοια πράγματα, να τρέχω που είμαι αφοσιωμένος εκεί στη δουλειά μου, να δω πώς θα την κάνουμε καλά αυτή τη δουλειά που ο κόσμος περιμένει τόσα πολλά από εμάς, γιατί έχει συζητηθεί αυτή η δουλειά, ας πούμε, πολύ.
Και εμείς ξέρουμε ότι ο κόσμος έχει απαιτήσεις τώρα. Όσο περισσότερο συζητείται μια δουλειά. Έτσι. Και πρέπει εμείς να είμαστε αντάξιοι των απαιτήσεων. Δεν έχεις φόβο ότι θα είσαι εντάξει. Έχεις την αγωνία πάντα αγωνία. Πριν από έχω το ξεκίνημα. Αγωνία, πολύ αγωνία. Γιατί πάλι είπαμε ποτέ να μην πεις ποτέ. Και ειδικότερα δε όταν γίνονται τέτοιου είδους δουλειές σαν και αυτή που όταν υπάρχει τώρα. Προσδοκία μεγάλη. Βέβαια, ο κόσμος περιμένει πολλά και εμείς πρέπει να είμαστε ας πούμε. Πάντως, σε ρώτησα πριν και σου είπα δεν είσαι κοσμικός, δεν σε βλέπουμε έτσι πολύ συχνά σε αυτά τα κοσμικά γεγονότα. Γιατί έχω την εντύπωση ότι οι άνθρωποι σου, οι άνθρωποι με τους οποίους βρίσκεσαι έτσι με την καρδιά σου, είναι τελείως διαφορετικοί άνθρωποι. Και εμείς πλησιάσαμε μερικούς από αυτούς και θέλω να τους δούμε και να τους ακούσουμε. Ναι. Θέλω να σου πω κάτι τώρα γιατί υποψιάζομαι τι θα κάνεις. Κάτι μου λέει, ναι, γιατί... Δεν ξέρω, εγώ, δεν ξέρω. Εγώ είμαι του Σαλονιού, αλλά είμαι και του Λιμανιού. Το έχω πει πολλές φορές αυτό το πράγμα. Ναι. Λοιπόν, εγώ με τον τρόπο που αισθάνομαι άνετα και πολύ όμορφα, ας πούμε, μέσα σε ένα σαλόνι, το ίδιο νιώθω άνετα και σε μια καλύβα ή σε μια παραλία με απλούς ανθρώπους, με της γειτονιάς μου ανθρώπους, ας πούμε, με ανθρώπους που ζούμε, ας πούμε, τις καθημερινές, ας πούμε, χαρές της ζωής που λέγεται, ξέρω εγώ, ένα ουζάκι στο καφενεδάκι, που λέγεται, ας πούμε, να πάμε να κάνουμε μια βουτιά μαζί σε μια παραλία και ας μην είναι η παραλία η κοσμική και η τέτοια. Ακόμα καλύτερα. Κατάλαβες τι σου λέω. Να τους ακούσουμε. Έχεις αυτούς. Τέτοια, υποψιάστηκα κάτι τέτοιο, γι' αυτό σου λέω. Εκεί επικοινωνώ πάρα πολύ καλά με τους απλούς ανθρώπους. Και αυτοί επικοινωνούν μαζί σου εξαιρετικά. Και τους αγαπάω πολύ. Το όνειρο που ποτίσαμε με αίμα, νερό και δάκρυ, μια νύχτα το αφήσαμε να αμαρθεί σε μια κρύη. Είδε κάποτε έναν επιχόρευε και του άρεσε πάρα πολύ το κούρεμά του. Τότε ο Βοσκόπουλος είχε τις φαβορίτες και τα μαλλιά τα μεγάλα. Μου λέει, αμάν, έλα ρε μαγκάκι, κάτσε εσύ και από την κοκκινιά και με το που σε είδα σε γουστάρω από τώρα, μου λέει. Θέλω να με κουρέψεις μόλις τελειώσει το πρόγραμμα το πρώτο, να βγω όπως είμαι και να δούμε την αλλαγή με τον κόσμο στο δεύτερο. Ήθελε τις αντιδράσεις, να δει ο κόσμος πώς θα δεχτεί την αλλαγή του μαλλιού του και αυτά όλα. Είναι μαγκάκι, δεν ξαναγεννιόνται μάγκες έτσι. Μάγκες δεν ξαναγεννιόνται, είναι τη λέξη τη δική μου μάγκες, γιατί εγώ είμαι από την Νίκαια. Δεν είμαι, ας πούμε, από ποιο τόπο, έχω ζήσει τους μάγκες. Το όνειρο που ποτίσαμε με της καρδιάς το αίμα, στο δάκρυ μας το πνίξαμε. Λοιπόν, ένας σημαντικός άνθρωπος στη ζωή όλων, ο Κουρέας. Είδες τι λέει για σένα. Και έχω να το δω χρόνια και συγκινήθηκε, σε είδα. Ναι. Σε συγκινεί όταν βλέπεις ανθρώπους που έχεις αγαπήσει στο παρελθόν και ο χρόνος έχει περάσει και δεν τους έχεις δει. Σε πειράζει που ο χρόνος φέρνει μακριά τους ανθρώπους. Ναι. Ναι, πολύ, πολύ με πειράζει και... Οι συνθήκες της ζωής, ξέρεις, τα επαγγέλματα, τα ωράρια. Εγώ, ας πούμε, έχω παραξηγηθεί πολύ από πολύ κόσμο και, γιατί δεν μπορούν να καταλάβουν ότι δεν συμβαδίζουν, ας πούμε, δεν ταιριάζουν οι ώρες μας, ας πούμε, της εργασίας. Εγώ την ώρα που πάω να κοιμηθώ, εκείνοι ξυπνάνε, ας πούμε. Ή εγώ και ανάποδο. Την ώρα που πάω να τραγουδήσω, εγώ πάω στη δουλειά μου, εκείνοι πέφτουν να κοιμηθούν. Και δεν χανόμαστε. Η δουλειά μου αυτή με έχει κάνει και έχω χαθεί. Γι' αυτό και είμαι πάρα πολύ ευτυχής που τώρα όταν φεύγω τα καλοκαίρια μου και πηγαίνω στην Κέρκυρα, που δεν έχω τίποτα εκεί να κάνω, στην Κέρκυρα, εκεί τους έχω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Θα τους δούμε και στην Κέρκυρα. Και εκεί είμαι πανευτυχής, λοιπόν, γιατί κάνω κανονική ζωή εκεί. Έχω και άλλους που σ' αγαπάνε. Λοιπόν, να δούμε άλλον ένα και μετά θα πάμε και στην Κέρκυρα. Χόρεψε μαζί μου απόψε κάτω απ' το φεγγάρι. Δες τα μάτια μου γεμίσαν από σένα, ναι.
δουλειά την κάνω σχεδόν 50 χρόνια. Σχεδόν 50 χρόνια. Τον Τόλι Φωσκόλ τον γνωρίζω 15 χρόνια. Πόσο κουστούμια του έχετε ράψει? Αριθμό δεν ξέρω, αλλά πρέπει να είναι πάρα πολλά. Πάρα πολλά, γιατί κάθε φορά που εμφανίζεται ο Τόλις, με καλεί για να φτιάξω τα ρούχα. Κάθε φορά. Είναι μια φιναμία, μια μόνο μια. Είναι απαιτητικός, αλλά ξέρει τι θέλει. Γνωρίζει τι ακριβώς θέλει. Το στυλ είναι, τον ενδιαφέρει να είναι πολύ κομψό. Πρώτα. Δεύτερο, το ενδιαφέρει το χρώμα να φαίνεται και να δείχνει, ας πούμε, ότι είναι αυτό το χρώμα που του πάει. Δεν παρακολουθεί απόλυτα τη μόδα. Μπορεί να κάνει μερικές αλλαγές, αλλά όσο το πλήστον έχει τη δική του μόδα. Μόνο πελάτης για σας? Δεν είναι μόνο πελάτης. Έχω συνδεθεί σαν να είμαι της οικογένειας. Έχω συνδεθεί τόσο πολύ και γι' αυτό τον αγαπώ πάρα πολύ και δεν θέλω ποτέ να το στεναχωρήσω. Λοιπόν, σε ενδιαφέρει και η εμφάνισή σου, αλλά δεν είσαι θύμα της μόδας. Όχι. Όχι. Όχι, την ακολουθώ τη μόδα, αλλά όταν η μόδα δεν μου πάει, επάνω μου δεν την ακολουθώ. Βέβαια. Σωστός άνθρωπος. Φροντίζω να την φέρνω λιγάκι στα μέτρα μου, να μην είμαι τελείως μακριά. Δεν θα μπορούσα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή να φορέσω, ας πούμε, ξέρω εγώ, την καμπάνα παντελόνι. Ναι. Έτσι. φοράω αυτά που είναι αυτή τη στιγμή στη μόδα, αλλά τα προσαρμόζω στο σώμα μου. Στο στυλ σου. Στο σώμα. Έχεις δηλαδή ένα στυλ το οποίο το ακολουθείς. Που πάει εμένα. Οπότε, ναι. Εσύ λες αυτό θέλω και αυτό κάνουν. Ναι. Ωραία. Ένας άνθρωπος που ξέρει τι θέλει. Λοιπόν, θα δούμε και τη ζωή σου στην Κέρκυρα, επειδή την έθιξες πριν και ξεκίνησες να μιλάς για την Κέρκυρα με τόση αγάπη. Αλλά πρώτα να περάσουμε στο επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα και θα γυρίσουμε πίσω. Πεντάμορφη είσαι, κυρά μου. Ο Τόλης είναι ένας άνθρωπος με πάθος. Το πάθος αυτό το δείχνει φυσικά και για την Κέρκυρα. Έχει πάθος με τις μπάντες, τις λιτανίες, τους επιτάφιους. Έχει πάθος με τα ήθη και τα έθιμα του νησιού, τα οποία τα τηρεί με θρησκευτική ευλάβεια. Λατρεύει το φυσικό περιβάλλον, τη φύση της Κέρκυρας και τη θάλασσά της και είναι στεναχωρημένος που δεν έχει βρει ακόμα ένα σπίτι κοντά στο κύμα. Θα έλεγα ότι η Κέρκυρα κέρδισε τον Τόλι. Και ο Τόλης είναι, θα έλεγα, αυτή τη στιγμή ο καλύτερος πρεσβευτής της Κέρκυρας. Προσπαθεί ακόμα και όταν είναι στην Αθήνα, αυτός αλλά και η Άντζελα, να πάντα να προβάλλει την Κέρκυρα και πάντα να τη βοηθάει. Αυτό τους έχει συγκυρίσει ιδιαίτερα και γι' αυτό τον νιώθουν σαν δικό τους άνθρωπο. Τον έχουν προσεγγίσει, αλλά και αυτός προσεγγίσει τον κάθε άνθρωπο σαν να είναι απλός κερκυρός πολίτης. Ό,τι λέγεται άνθρωπος είναι η Άντζελα και ο Τόλης. Αν και καλλιτέχνης και ανήκει σε όλους μας, εδώ εμείς το νιώθουμε ξεχωριστά. Του αρέσει πάρα πολύ να στέκεται στο παράθυρο του σπιτιού του και να βλέπει από εκεί την πλατεία. Και ειδικά όταν έχει λιτανίες, το αρέσει πάρα πολύ να βλέπει τους επιτάφους και τις λιτανίες από το παράθυρό του και να αγναντεύει τη θάλασσα και το κάστρο. Αυτό που τον μαγεύει περισσότερο είναι να καθίσει σε ένα ήσυχο μέρος, να περάσει με ευχάριστη παρέα την βραδιά του. Τα απλά πράγματα είναι αυτά που τον κερδίζουν περισσότερο. Να προσκυνήσω το Άγιο Σώμα σου και ξεψυχήσω. Μουσική.
Λοιπόν, περάσαμε για την Κέρκυρα. Κέρκυρα είναι η πατρίδα σου, έτσι. Τώρα είναι η πατρίδα μου. Προέρχεσαι από τη Μικρά Ασία, οπότε αισθανόμενος λίγο σαν πρόσφυγας φαίνεται για χρόνια πολλά, υιοθέτησες μια πατρίδα που την αγάπησες πάρα πολύ. Είναι πατρίδα μου γιατί έχω γίνει κανονικός Κέρκυραιος. Δηλαδή έχω μεταφέρει τα δικαιώματά μου. Εγώ ψηφίζω στην Κέρκυρα, ας πούμε. Η ταυτότητά μου γράφει Κέρκυραιος. Ναι, μα ό,τι κάνεις το είπανε. Οι άνθρωποι το κάνει με πάθος, λέει, ό,τι κάνει. Να ξέρεις κάτι, να σου πω κάτι καταπληκτικό με την Κέρκυρα, τι έχει συμβεί με εμένα. Όταν πρώτο πήγα στην Κέρκυρα, πρώτο πήγα, έτσι, ναι. Δεν είχα ξαναπάει, είχα την εντύπωση ότι τα ήξερα όλα. Ας πούμε, έβλεπα ένα περίπτερο εκεί στη γωνία και νόμιζα ότι το περίπτερο αυτό το ξέρω. Έχω ξανάρθει σε αυτό το περίπτερο, ναι. Και έχω ψωνίσει εκεί από το περίπτερο. Έβλεπα ένα μπακάλικο, ας πούμε. Είχες μνήμες δηλαδή. Σαν να ήταν η πατρίδα μου που την είχα αφήσει χρόνια. Και ξαφνικά ξαναβρέθηκα στην πατρίδα. Σαν να είχε ζήσει μια άλλη ζωή εκεί. Καταπληκτικό δεν είναι αυτό. Αυτό είναι αλήθεια, ναι. Ναι. Βέβαια, τώρα δεν ξέρω αν αυτό το πράγμα το ένιωσα. Γιατί ήταν η Άντζελα ο λόγος, γιατί όλα αυτά τα γνώρισα με την Άντζελα. Πάντως τα ένιωσα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, περνούσα από δρόμους που δεν τους έβλεπα για πρώτη φορά, βρε παιδί μου. Αυτό είναι ένα αίσθημα που το έχουν συχνά οι άνθρωποι. Καταπληκτικό δεν είναι. Είναι ένα περίεργο αίσθημα. Ζω, αυτό σαν δηλαδή... να το έχει ζήσει παλιότερα. Εκεί όταν πηγαίνω, δηλαδή, πηγαίνω στην πατρίδα μου. Και γι' αυτό μετέφερα και τα δικαιώματά μου και όλα αφού νιώθω έτσι, να γίνω και Κερκυραίος κανονικός, ρε παιδί μου. Έτσι, τα δίνεις όλα εκεί που σ' αρέσει, έτσι. Όλα, ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο στοιχείο και είναι και χαρακτηριστικό δικό σου. Ξέρεις τι στενοχωριέμαι τώρα που κλείνουμε την εκπομπή. Ότι στα πολλά τραγούδια που ακούσαμε από τον καινούριο δίσκο υπάρχει ένα το οποίο ήταν... και δεν το ακούσαμε. Τα γαλαζιά σου μάτια, τα ξανθά σου μαλλιά, μου έχουν κάνει κομμάτια τη φτωχή μου καρδιά και δεν ξέρω τι κάνω, τα έχω χάσει εντελώς. Ξέρω μόνο πως είμαι για σένα τρελός. Τα γαλαζιά σου μάτια, τα ξανθά σου μαλλιά, μου έχουν κάνει κομμάτια τη φτωχή μου καρδιά και δεν ξέρω τι κάνω, τα έχω χάσει εντελώς. Ξέρω μόνο πως είμαι για σένα τρελός. Τα γαλάζια σου μάτια, τα ξανθά σου μαλλιά. Γι' αυτό είπα θα σου αφιερώσω σε σένα. Ναι, γιατί η Άντζελα είναι καστανή. Όχι. Καταρχήν είναι ένα τραγούδι που έγραψε ο Φίβος, έτσι τώρα. Αλλά το εγώ όταν το είπα, το είπα για την Άντζελα και για την κόρη μου μαζί. Για τις δύο το είπα αυτό. Είναι καστανές. Αλλά επειδή είσαι και εσύ έτσι, είπα σήμερα να το αφιερώσω σένα. Ναι. Αλλά δεν μας το. Ναι, μου το αφιέρωσες καλύτερα όμως. Το έκανα έτσι. Είναι καλύτερα. Ζωντανά. Αυτό. Ζωντανό. Ξανά. Τραγουδίζω μαζί σου. Αν τραγουδίσω μαζί. Έλα, τα γαλάζια σου μάτια. Τα ξανθά σου μαλλιά. Σου χαλάσα τη φωνή. Θα το πω τώρα στο Στέλιο. Θα μας δει ο Στέλιος. Θα μας δει. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ο χρόνος ο οποίος όλα τα σταματάει κάποια στιγμή. Μας σταματάει και αυτή την πολύ ωραία συζήτηση. Πιστεύω ότι ήταν μια συνέντευξη. Δεν θέλω να την πω συνέντευξη. Ήταν μια κουβέντα έτσι ζεστή. Και με το πάθος που χαρακτηρίζει τους ανθρώπους που κάνουν τέτοιου είδους συζητήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τόλι Βοσκόπουλο. Τόλι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν απόψε μαζί μου. Και εγώ, Έλλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Εμείς θα είμαστε μαζί την ερχόμενη Δευτέρα. Καλώς σας.